Κενά και παλαιά. Με τη Σοφία Χατζή. Φίλοι μας, γεια σας. Πυραϊκή Εκκλησία, Κενά και παλαιά και πάλι κοντά σας. Καλώς σας βρήκαμε. Ευχόμαστε να είστε όλοι καλά. Σήμερα θα σας μιλήσουμε για συμβολισμούς και με συμβολισμούς. Κοντά μας θα είναι ο γέροντας Γαβρίλ Κοβιλιάτης από το Ιεροκάθισμα Μεταμορφώσεως του Σωτήρος και θα μας μιλήσει για πολλά ενδιαφέροντα θέματα που δεν τα κατέχουμε. Γιατί γίνονται, γιατί συμβαίνουν, τι σημαίνουν. Όμως εκείνος με την δική του, την κλασική παιδεία και την πνευματική παιδεία έχει να μας πει πολλά και εμείς έχουμε να τον ακούσουμε. Γι' αυτό μείνετε συντονισμένοι για μία ώρα μαζί μας. Έχουμε πολλά ενδιαφέροντα πράγματα να πούμε. Ο Βαγγέλης ο Σφακενάκης φροντίζει για την μουσική επένδυση της εκπομπής. Τον ευχαριστούμε από καρδιάς γι' αυτό. Η Δέσποινα Ευρωχίδου στο τηλεφωνικό μας κέντρο. Επικοινωνήστε μαζί της στα 210 41 18 602 και 640. Συχνά μας ρωτάτε για βιβλία που προτείνουμε για παιδάκια προσχολικής ηλικίας. Και έτσι έχουμε να σας πούμε ότι ξεχωρίζει η σειρά «Μαθαίνω από τις εικόνες» της Μαρίνας Παλιάκη με εικόνες της Ιεράς Μονής Διονυσίου του Αγίου Όρους. Μαθαίνω από τις εικόνες. Λοιπόν, για το καλοκαίρι μπορείτε να προτιμήσετε το βιβλίο που έχει τίτλο «Η Παναγία μας». Είναι χαρτονένια αυτά τα βιβλία και κυκλοφορούν και στην αγγλική γλώσσα από τις εκδόσεις Άθος Παιδικά. Και μεταφερόμαστε τώρα στο Ιερό Κάθισμα, στην Μεσσηνιακή Μάνη, στους Άνοδολούς, στο Ιερό Κάθισμα Μεταμορφώσεως του Σωτήρος, εκεί όπου θα ακούσουμε τα πουλιά και ήχους από τη φύση που πλαισιώνουν τους γέροντες που είναι εκεί και μεταφερόμαστε κι εμείς νοερά. Αλλά πνευματικά θα μας μεταφέρει ο γέροντας Γαβρίλ κάπου αλλού, ίσια πάνω. Θα μας μιλήσει για τη σημασία του στεφανώματος στον αρχαίο κόσμο, για τον γάμο. Θα μας μιλήσει για το βουνό και τη θάλασσα, δύο διαφορετικούς, ολότελα διαφορετικούς κόσμους. Πώς ένα παιδί του σήμερα που χρησιμοποιεί κινητά αφής, που ζει με την ταχύτητα, έχει κριτική, μπορεί να έχει κριτική σκέψη. Όλα αυτά και άλλα πολλά και πνευματικά πράγματα έχει να μας μεταφέρει ο γέροντας Γαβρίλ. Καθίστε μαζί μας για την επόμενη ώρα. Με την ευχή σας, γέροντα, μήπως θα μπορούσατε να μας πείτε δύο λόγια όσον αφορά τα στέφανα, γιατί μας έχουν επιστηθεί κάτι παιδιά τα οποία θέλουν να παντρευτούν και έτσι θέλουν μια μικρή συμβολή σε αυτό το θέμα. Το στεφάνι είναι μεγάλο πράγμα, αλλά όλα τα μεγαλεία κρύβονται στο περιεχόμενό τους και σήμερα έχουμε χάσει το περιεχόμενο. Την ακούς τη γιαγιά που λέει «Στο στεφάνι μου μορτίζομαι» και τρέμει σύγκορμη και η εγγονή πάει για τα στέφανα και ούτε καν την έχει απασχολήσει. Τι είναι το στεφάνι? Η Ελληνίδα μάλιστα. Το στεφάνι είναι πολύ πριν υιοθετήσει ο Έλλην την εκκλησιαστική συνείδηση του χριστιανισμού. Δεν μπορούσε ένας Έλληνας να εμφανιστεί στην εκκλησία του
και να εκφέρει τη γνώμη του για ΑΒΓ θέμα, εάν δεν φορούσε στεφάνι. Αυτό το κατοχύρωνε από τον πνευματικά αντίπαλο που θα έλεγε όχι, να μην γίνει έτσι, να γίνει έτσι. Μα τι λες? Και ερχόντουσαν σε αντιλογία. Δεν μπορούσαν να χειροδικήσουν. Από τη στιγμή που έφερε στεφάνι ήταν online connection με τη θεότητα. Αυτό συμβολίζει το στεφάνι. Και οπότε δεν τολμούσε κανένας καν να διακόψει, όχι να χειροδικήσει. Και όλο αυτό το μεγαλείο του Στεφάνου δεν υπάρχει πλέον. Αλλά η γερόντισσα σου λέει στο στεφάνι μου και γίνονται τα στέφανα και κανένας δεν ξέρει γιατί δόξη και τιμή στεφάνους αυτούς. Και το δόξη και τιμή είναι δοτική του οργάνου. Με δόξα και με τιμή στεφάνωσέ τους. Αλλά δεν υπάρχει καν συντακτικό σήμερα να αποδώσει την δοτική κλίση. Και είναι το έπαθο της εγκράτειας, της προσμονής και ιδίως για τον άντρα. Η εγκράτεια αυτή βραβεύεται τώρα που νίστεψε 40 μέρες, θα φας τη μαγειρίτσα και όχι τρώγοντας σνίτσελ το ένα μετά το άλλο. Και μετά στην Ανάσταση φεύγω από την εκκλησία πριν να δοθεί το φως για τη μαγειρίτσα και ο οικοδεσπότης μένει με την κατσαρόλα και την κουτάλα στα χέρια. Ότι το στεφάνι είναι μια σταυρική πορεία. Το στεφάνι είναι έπαθλο της εγκράτειας και όλο αυτό ξεκινάει από τον αρχαίο ελληνικό κόσμο. Στον αγώνα ή θα υπήρχε χρήμα ή δεν θα ήταν χρήμα της ο αγώνα, αλλά στεφανή της ο αγώνα, για να μην υπάρχει ύλη. Ποιοι πήγαιναν στην Ολυμπία? Όχι οι φουκαράδες, αλλά αυτοί που πίστευαν στο υπέρτατο αγαθό για την ελληνική παιδεία. Κάλος και αγαθότης, καλό καγαθία. Και αυτό χρειάζεται μοίηση. Και ποιοι συμπαρευρίσκονται εκτός από τον παιδοτρίβη που θα και θα έλεγε εδώ πρέπει να αφαιρέσουμε και πρέπει να κάνεις αυτές τις ασκήσεις για την ευγένεια της ψυχής. Τι θα σου πει ο παιδοτρίβης? Τίποτα. Αλλά πάμε στην παλέστρα και θα δούμε και το χώρο που σύχναζαν οι φιλόσοφοι και εκείνος θα έδιδε την πνευματική τροφή στον αθλητή, να μην υποφθαλμιά των άλλων, να μην ανταγωνίζεται αλλά να συναγωνίζεται, γιατί θα δει στον άλλον το μέτρο και με το μέτρο του άλλου θα συγκριθεί η δική του ικανότητα για τη βράβευση. Βλέπετε λοιπόν ότι είναι θέμα παιδείας. Παιδεύσάμην ο Κύριος. Πού υπάρχει παιδεία σήμερα? Και πιστεύω τρισάθλιος συναγωνισμός και 100% ανταγωνισμός βρίσκεται στα κατορθώματα της ηλεκτρονικής επίδοσης στον τομέα το δικό σας. Ποιος θα αρπάξει πιο εύκολα κάτι και έτσι θα λέει Παγάλο, θες καφέ? Το κακό στον καιρό του λέει Παπαγάλο, χωρίς να ξέρει γιατί το λέει, γιατί είναι κοπιάρισμα, όπως η μόδα έπαυσε να είναι μόδα, είναι μια κολεξιόν prêt-à-porter, γίνεται
στην κολοπετινίτσα, αλλά βάνει την ετικέτα του Yves Saint Laurent. Είναι τα δικαιώματα της μάζας, και η ελληνική παιδεία δεν ήταν ποτέ για τη μάζα. Η ελληνική επανάσταση ξεθεμελίωσε. Βέβαια είναι δικαιολογημένη η ελληνική επανάσταση, γιατί οι αριστοκράτες, σε εισαγωγικά, είχαν διαφθεί την ποιότητα του αρίστου και λέγονται αριστοκράτες. Αλλά για να είσαι αριστοκράτης κατά Πλάτωνα, Θεό, τι έπρεπε να γνωρίζεις και τι παιδεία έπρεπε να έχεις? Των αρίστων, για να νίκεις στο κράτος των αρίστων, και όχι επειδή έκλαψες δεν ξέρω τι και σου τι και αναλλαγία και πήρες χτήματα και έχεις πέρα 100 Αλβανούς και τους πληρώνεις 360, και εγώ και λίμωνα αν ζητήσουν ισότιμη περίθαλψη θα τους πάσκεις στο δικαστήριο. Αυτό είναι ότι το ήθος πρέπει να πριτανεύει σε κάθε εκδήλωση. Ιδαλλιώς το «ον» που εκδηλώνει την ΑΒΓ εκδήλωση δεν θα πει ότι ανήκει και στην τάξη των προς άνω θρόσκων, ότι μπορεί να είναι άνθρωπος, αλλά υπάνθρωπος ή μάλιστα και πολύ συχνά απάνθρωπος. Λέγονται γιατί πολλά ζευγάρια σήμερα χωρίζουν σύντομα ή δεν υπάρχει από εκεί πέρα αγάπη, δηλαδή ερωτεύουν μεν αλλά μετά τελειώνουν τα πάντα. Θα το δείτε στην αρχαία ελληνική τέχνη. Τι είναι το ρο? Το ρο είναι η ροή. Το ρο των Αθηνών, το ρηρωτερευμένων ρο, λέει ο Δημοσθένης. Είναι ρολάρι. Και έρος είναι η παρόρμηση από τα ωραία μάτια της καλλιρόης ή τη φωνή της, ο νεαρός ακροατής να νιώθει την έλξη και αντιρρέει και συναντώνται τα δύο ρεύματα της ροής. Αλλά αυτό το πράγμα, αν δεν υπάρχει η έννοια του πρόσωπου, είναι καλό, είναι καθαρά αισθησιακό, που οι αισθήσεις ανταποκρίνονται σε κάθε ερέθισμα. Το θέμα είναι η γνώση. Υπάρχει, τι σας έλεγε η μάνα σας? Το λέω 150.000 φορές. Όταν είσαστε, πώς είναι το όνομά σας? Ελένη. Η Ελένη. Γιατί το κάνω έτσι? Γιατί έχει δασία. Και έτσι το πρόφεραν οι αρχαίοι Έλληνες. Και τι έγινε? Πού πήγε η δασία? Η δασία έμεινε, αλλά το σίγμα έγινε δασία, γιατί ήταν σε Ελένη, σε Ελλήνη, και θα πει φωτεινή. Τι έγινε? Απλοποίησης. Τι έγινε? Το σίγμα δασία, πνεύμα, και ως πνεύμα ήτανε Ελένη. Έλλην είναι ο φωτεινός. Α, κοίτα με στα μάτια. Μου λες την αλήθεια, Ελένη? Ή κοίτα στα μάτια? Τα μάτια λέγονται οπές, οπτικός, μέχρι σήμερα, και δημιουργούσε μια σχέση από οπές προς οπάς, και όποιος αντέχει αυτή τη σχέση γίνεται πρόσωπο. Χωρίς την έννοια του προσώπου δεν μπορούμε να διεισδύσουμε στη μεταφυσική της Εκκλησίας. Θα κατατήσουμε απλώς το όπιο του λαού, που είναι η θρησκεία.
και όχι η εκκλησία. Γιατί ποιος ξέρει τι θα πει η εκκλησία? Γιατί γράφεται με 2 κάπου? Εκκλησία, έκκληση. Κάτι πλησιάζω. Γρίφος. Από ποιο ρήμα είναι? Το ρήμα καλό. Καλό. Είναι το σώμα κόρπους που εκκαλούσε τον Αθηναίο πολίτη να λάβει ενεργό θέση στην πολιτική. Αυτό είναι το μέγα κατόρθωμα της πόλεως κράτους, η δημοκρατία και όχι η οχλοκρατία. Και σήμερα, για που έχουν αλλάξει οι ρόλοι, πώς μπορεί να βοηθηθεί το ζευγάρι σήμερα σε αυτήν την περίπτωση? Με τη μόδα, με όλα αυτά που ακούμε. Μόνο με την έννοια του προσώπου. Και για να αναπτύξει μια σχέση από πρόσωπον εις πρόσωπον και όχι να τρέμει, προϋπόθεση είναι η αγαπητική σχέση, δηλαδή ο σεβασμός, όχι ο σέβας τρεμέντουμ, αλλά ως έκφραση σεβασμού. Και τότε το πρόσωπο είναι η κολαπτική μηχανή για κάθε τι ανώτερο. Προς Κορινθίους επιστολή του Αποστόλου Παύλου, ο μεγάλος Φαρισαίος, το όργανο του νόμου, αλλά και ο μεγάλος ελληνιστής. Στην πρώτη προς Κορινθίους επιστολή, τι και αν έχεις την ικανότητα να προμαντεύεις ή να προφητεύεις, τι και αν έχεις την ικανότητα να μεταθέσεις βουνά και τα αγάπη δεούκα έχεις, κύμβαλο του πάνω αλλάζουν είσαι. Άρα η αγάπη προείσταται και όλων των αρετών προείσταται η διάκριση. Θα λέγατε σε ένα ζευγάρι που είναι νιόπαναροι, ας πούμε, να καταλάβουν τι είναι αγάπη, ότι η αγάπη ίσον θυσία. Ο έρος σου δίνει τις δυνατότητες να υπολογίζεις ότι θα είναι όλα όνειρο και ότι όλα θα είναι γη της επαγγελίας. Δεν υπάρχει αγάπη, πολύ σύντομα θα φτάρει. Με αγάπη είναι το να πιστεύεις ότι η ομορφιά της αγάπης είναι στο να θυσιαστείς. Εκόνομος, όχι ότι το λέει ο ψυχαναλυτής ή το λέει ο δικηγόρος. Εκόνομος, επειδή αγαπώ, γι' αυτό δέχομαι να πονέσω. Αλλά πρέπει να έχει αμοιβαιότητα. Τελείως είναι σχέδιος μαζοχισμός και εκμετάλλευση. Όχι μόνο φθείρει τη ζωή ο ένας partner, αλλά και διαφθείρει το χαρακτήρα του άλλου. Άρα πνευματικό συμβάδι. Πώς θα πάτε να φάτε σε ένα κέντρο από κοινού, το ίδιο θα είναι να τρώτε και την πνευματική τροφή από κοινού. Πνευματικό, εξομολόγηση, συζήτηση επί των τεκτωμένων και πραγματικά να γνωρίζω που έχω σφάλει. Απ' τα βάθη της καρδίας αναβλύζει η χαρά, καθαρίζει και την όψη είναι ούλη λαρά. Η πραούτης βασιλεύει φτάς αισθήσεις και στο νου και τα πάντα υπομένεις ότι θέλουν να σου πουν. Όσον κάτω χαμηλώνεις, υψηπέτης γίνεσαι και ταπείνωσιν μαλθάρεις έως άφρον κρίνεσαι.
ζωντανά υπομένεις να μπορέσεις να σωθείς. Όσον κάτω χαμηλώνεις, υψηπέτης γίνεσαι και ταπείνωσιν μανθάνεις και ως άφρον κρίνεσαι. Προσέχε το θέμημά σου όσο κι αν δυσκολευτείς, τον τραχύδρομο να τρέχεις τέκνον της υπακοής. Την ευχή μες στην καρδιά σου να την λέγεις μυστικά και έτσι πάντα θα αναβλύζει η πνευματική χαρά. Όσον κάτω χαμηλώνεις, υψηπέτης γίνεσαι και ταπείνωσιν μανθάνεις και ως άφρον κρίνεσαι. Μιλήσατε προηγουμένως για τη διάσπαση της προσοχής. Έχω παρατηρήσει ότι όταν βρίσκομαι στο βουνό, νιώθω, αν μπορώ να το πω πιο κοντά, στο Θεό. Και όταν βρίσκομαι στη θάλασσα, νιώθω διαφορετικά. Μπορείτε να μας πείτε μερικές σκέψεις σας πάνω σε αυτό? Και βέβαια μπορώ. Πού ιδρύθηκαν τα πρώτα ιερά όπου ζητούσε ο άνθρωπος να επικοινωνήσει με το Θείο? Τα αρχαιότερα ιερά είναι ιερά κορυφών, διότι είναι μια εμπειρική γνώση. Όσο περισσότερο ψηλά ανεβαίνουμε, τόσο πιο ανάλαφροι αισθανόμεθα, τόσο πιο κοντά νιώθουμε προς τον ουρανό, και από όταν επικράτησαν οι ουράνιες θεότητες και όχι οι χθόνιες θεότητες, αναζητούσε ο άνθρωπος υψομετρική διαφορά για να ιδρύσει ευκτήριον οίκο, ναό, γιατί πίστευε ότι σε αυτό το υψόμετρο κατοικεί, πώς το λέμε το κατοικεί στα αρχαία ελληνικά, νεήν, νεή με εψιλογιώτα, το Θείο. Και έτσι τα αρχαιότερα ιερά των Ελλήνων είναι ιερά κορυφών στα βουνά. Εν αντιθέσει προς την θάλασσα, τι είναι η θάλασσα? Το στοιχείο, το αντίθετο της στεριάς, του στερεού υλικού. Στεριά γης. Και έτσι αυτή η ένωση μεταξύ θαλάσσης και στερεού υλικού γης δημιούργησε την όλη κοσμογονία και των αρχαίων θεών. Το θέμα είναι ποιες είναι οι επιδράσεις στον άνθρωπο του βουνού και της θαλάσσης. Η θάλασσα με το κύμα της, και υψώνεται το κύμα ψηλά, είναι απαλό και είναι φλίσβος, και σε αποσπά την προσοχή σου ακουστικά. Ο αιώνιος φλίσβος της θαλάσσης, θαλάτη δοτική, πολυφλισβείο, είναι ο επιθετικός προσδιορισμός που δίνει ο Όμηρος για τη θάλασσα. Η πολυφλίσβειος θάλασσα, φλουπ, φλουπ. Το απαλό και το μεγάλο κύμα όταν είναι απειλητικό, αλλά έχει και τα δύο κίνηση, και είναι μια ανησυχία την οποία έχει συμπεριλάβει η ελληνική συνείδηση για το θηλυκό στοιχείο, την ανησυχία της πρόκλησης. Μην κοιτάτε σήμερα που προκαλούν και τα αρσενικά στοιχεία. Σκεφτείτε λοιπόν τι ανισοπαίδωση έχει γίνει σε κέραια στοιχεία της συνειδητοποίησης μιας κοινωνίας μας. Γιατί αν θα κοιτάξετε σε όλα τα ζώα, το θηλυκό ζώο διέπεται από μια σεμνότητα και μια
πρόκληση, ενώ το αρσενικό στοιχείο μόνο από μία πρόκληση δυνάμεως ή τα παγόνια ή εμφανίσεως, αλλά καμία σεμνότητα. Γιατί αποσπάται η προσοχή στη θάλασσα? Διότι είναι η διάσπαση της κίνησης. Εάν είναι μια μύγα, ένα κουνούπι, ένα κάτι που πετάει και μπορεί να σας εκνευρίσει, είναι η κίνηση και κοιτάς να το παρακολουθήσεις και δεν μπορείς. Ενώ αντιθέτως η γαλήνη, η ηρεμία σε προσκαλεί να βρεις τη δική σου μέσα σου ανισορροπία και να την ισορροπήσεις. Δεν μπορώ να βρω την ανισορροπία μέσα μου ανάμεσα στο συνειδητό και το ασυνείδητο, ανάμεσα στον Απόλλωνα και το Διόνυσο. Πρέπει να ηρεμήσω για να μπορέσω να φέρω το ισοζύγιο. Αυτό το κάνει το βουνό. Πρώτον, ότι η περιεκτικότητα του οξυγόνου είναι μεγαλύτερη και γι' αυτό η αναπνοή διαφέρει από τον αισθημένο κάτω σε Λαγκάδι, στην Πεδιάδα. Τα πάντα ηρεμούν και σε αυτή την ηρεμία έρχεται η συγκέντρωση, και η δυσκολότερη συγκέντρωση είναι να βρω τον παλιό μου εαυτό, όχι το ρόλο που φέρνει κάθε στολή. Το πρώτο που κάνουμε στους λοχείες, στους αξιωματικούς, να συνειδητοποιήσουν ότι έχουν τώρα άλλη στολή και θα παίξουν άλλο ρόλο, ένα ρόλο πάνω στο φουκαρά του στρατιωτάκο. Όλα αυτά τα πράγματα λοιπόν χρειάζονται μια συγκέντρωση, και πόσο μάλλον η συγκέντρωση είναι απαραίτητη για την καλλιέργεια, γιατί αλλιώς θα καλλιεργήσει το αμπέλι και αλλιώς την ελιά. Πόσο μάλλον λοιπόν την πνευματική καλλιέργεια και την ψυχολογική. Βλέπετε, ο Πλάτωνας έκανε ένα μεγάλο λάθος. Ο άνθρωπος είναι σώμα και είναι ψυχή. Έχει σώμα και έχει ψυχή. Η οντολογία λοιπόν είναι ότι η ψυχή χρειάζεται προϋποθέσεις για να ξεκουνήσει το τρίτο στοιχείο, το οποίο δυστυχώς το έχουμε παρατήσει, το πνεύμα. Ο άνθρωπος δεν είναι μόνο σώμα και ψυχή, είναι και πνεύμα, και εδώ είναι το μεγάλο κριτήριο. Πώς μπορεί να γαληνέψει η ψυχή σε ένα ιδιαίτερα καλό επίπεδο, υψομετρικό επίπεδο, ώστε να μπορέσει και το πνεύμα να μην αποχαυνωθεί, αλλά να μπορεί να ενεργοποιηθεί ανάλογα με την ηρεμία που του προσφέρει η ψυχή. Είναι το τρισυπόστατο, όχι ψυχή και σώμα, αλλά πνεύμα, ψυχή και σώμα. Είναι ο τρίτος παράγων. Και αυτά είναι ατέλειωτες θεωρητικές σκέψεις, οι οποίες μέσα από τη βιωματική εμπειρία μπορούν να εξεταστούν στην ανθρωπολογία. Πάντως η αλήθεια είναι μία. Θέλει κανείς να είναι χριστιανός, θα πρέπει να έχει αγάπη, και η αγάπη δεν είναι ο έρος του Πλάτωνα. Η αγάπη είναι η θυσία του Γολγοθά, και όποιος αγαπάει τη θυσία ούτε το σκέφτεται το αντάλλαγμα. Ή αγαπώ και θυσιάζομαι, ή δεν αγαπώ και ζητώ αντίτιμο και αντάλλαγμα. Μεγαλώνουν τα παιδιά μας με κινητά αφής να μην κουράζονται καν να πατάνε τα πλήκτρα. Γρήγορους υπολογιστές για να μην περιμένουν ούτε 10 δευτερόλεπτα να κατέβουν τα αρχεία. Πώς εμείς τώρα, πόσο δύσκολο είναι να βάλουμε ένα νέο άνθρωπο σε αυτήν την λογική, όταν έχει συνηθίσει από μικρό παιδί σε τόση ευκολία. Πού ανήκει η λογική? Είπατε κάτι πολύ καλό. Πού ανήκει η λογική? Στο άκρητον ή στο κριτικόν πνεύμα? Άρα πότε αρχίζει η κρίση? Μην κοιτάτε τώρα
που έμαθε το παιδί την παπαγαλία από μια μάνα που προτιμά να παίξει στο καζίνο παρά να συμπαρασταθεί στους φόβους και στην ανασφάλεια του παιδιού της. Άρα πρέπει το παιδί αυτό να γίνει προπέτης και μεγαλώνει πολύ πρόημα πνευματικά, αν το πούμε αυτό, πνευματική ανάπτυξη, από ό,τι ποτέ στη ζωή της ανθρωπότητας. Και ανακαλύπτει τι? Βάλατε ένα πολύ κέριο ερώτημα. Το μεγάλο διχασμό του ανθρώπου ξέρετε που είναι? Συνήθως η εύκολη λύση είναι το κάτω και να επικρατεί εις βάρος της άνω κεφαλής. Και γιατί? Βλέπεις, γιατί υπόκειται στα ερεθίσματα της ειδονής. Και όποιος παίρνει αυτά τα μαντάτα, τα μηνύματα πιο εύκολα, δεν πρόκειται ποτέ του να ενεργοποιήσει τα μαντάτα της οδύνης. Αυτό είναι οδύνη. Η μάχη λοιπόν μεταξύ υπό και ασυνειδήτου με το συνειδητό είναι στον άνθρωπο, στο προσάνω θρόσκονο, συχνότατο φαινόμενο. Ιδαλλιώς δεν μπορεί να θρόσκει προσάνω. Θέλεις, Κυριέ μου, να θρόσκεις προσάνω, τότε μέτρο στο να θρόσκεις προς τα κάτω. Ξεκάθαρα τα πράγματα. Τι κάνει η καινούργια κοινωνία? Και σε αυτό φταίνε οι μανάδες. Ο πατέρας έτσι κι αλλιώς. Πάρε και κάνε ό,τι θες εσύ και τα παιδιά σου. Και αυτή θα βρει τη λύση υπέρ της ειδονής και κατά της οδύνης. Αυτό με στενοχωρεί, αυτό με καταναλώνει. Το άλλο μου είναι πολύ πιο εύκολο. Κυρά μου, τότε τον παιδά χρειαζόμαθα παιδεία. Παιδεύωνε παιδευσάμενο ο Κύριος. Αν ο Μότσαρτ δεν έπαιζε στα 8 του ολόκληρες συμφωνίες, θα γινόταν ο θείος Μότσαρτ. Βλέπουμε λοιπόν ότι είναι θέμα καλλιέργειας. Την καλλιέργεια τη δίνει πρώτα απ' όλα ο πατέρας και η μάνα, και από εκεί θα εξαρτηθεί εάν πράγματι καλλιεργεί κάτι και αν έχει καλλιέπεια και καλλιέργεια, γιατί κατά τα άλλα δεν πρόκειται να βγάλει παιδιά υγιή στο μυαλό, στη ψυχή και στο σώμα. Ναι, είναι πολύ σημαντικό αυτό που σας λέω, γιατί είναι το μεγάλο πρόβλημα μέχρι σήμερα. Είναι τριαδικός ο άνθρωπος ή όχι? Είναι τριαδικός. Τι κάνει όμως για να μπορέσει να ισοστηλήσει τα τρία αυτά ισχυρά μέλη του? Το πνεύμα, το σώμα και την ψυχή. Τίποτα. Είναι τρισιπός, είναι τρίπλεξ που θα λέγαμε σήμερα. Δέστε τον Σταυρό σου, Κύριε, την Αγία σου Ανάσταση. Υμνούμε και δοξάζουμε σαν πεάνα τον Σταυρό με ένα στόμφο θριαμβευτικό. Η ψυχή συμπαρασύρεται αφού το μπροστινό του Σταυρό του. Είμαι εντάξει. Έρχεται όμως η κριτική σκέψη που δεν είναι το συναίσθημα των προστινής. Τι θα πει προστινό? Τι είναι λατρεία? Τι είναι προστίνηση? Τα δύο μεγάλα θέματα του 8ου μετά Χριστόν αιώνα για το θέμα της λατρείας των εικόνων. Τι κάνουν την εικόνα? Την προστινώ? Ναι. Αλλά τι λατρεύω? Το εικονιζόμενο. Άλλο η προστίνηση και άλλο η λατρεία. Τελειώς καταντάς είδωλολάτρησα. Αυτό το θησαυρό λοιπόν της ελληνικής γλώσσας, του Έλληνα λόγου, πού είναι η επανάσταση των ανθρώπων που απαιτούν και ζητούν
την καλλιέργεια των αρχαίων ελληνικών. Πού? Την ανάμειξη πολλών επιμέρους τμήματων, κλάσματα. Είναι επιμέρους. Κλάω είναι το ρήμα, σπάζω. Και το κομμάτι που έμεινε στο χέρι μου είναι κλάσμα του ολάκερου κομματιού. Και αν το βάλουμε, επειδή είναι σπαστό και όχι τεμαχισμένο με μαχαίρι, το βάλουμε στο δικό σας κομμάτι, μπαίνει με Πάτερ Αλέξη, μία φέτα ψωμί μου φέρνετε. Είναι καλό για να γίνει αντιληπτό απόλυτα, γιατί ό,τι γίνει αντιληπτό μένει, φεύγει. Βιωματικό είναι η μοντέρνα έκφραση πλέον. Ναι. Αυτό που επιδεικνύεται. Και βρίσκω τη λέξη εμπειρικό ακόμα καλύτερα. Εμπειρικό, βέβαια. Από εκεί βγαίνει και το κλάδεμα, από το κλαίο που λέγεται το συνειδημένο. Κλάδος. Έσπασε το κομμάτι. Αν αυτό είναι το μεγάλο καρβέλι, είναι ολόκληρο το κομμάτι. Και αυτό λέγεται άρτος. Το μέρος του άρτου είναι το ψωμίο. Λοιπόν είναι το σπασμένο κομμάτι του άρτου, το οποίο μπορείτε να το ξαναδείτε και με λίγο λόγο στιγμής το κολλήσατε. Ενώ άμα το πάρετε μαχαίρι και το κόψετε όπως έχετε εδώ, τότε δεν ξανανοποιείται, δεν μπαίνει για να κυλήσει ο άξονα. Και γι' αυτό το λόγο δεν λέμε τέμνολα, σπάω, κλάω, κλάσμα. Αυτά τα κλάσματα λοιπόν είναι συναποτελούν
σαν ένα πάζελ τον άρτο. Τρέχα γύρευε, αλλά άμα γυρέψεις βρίσκει. Άμα δεν γυρέψεις, στον ύπνο μόνο το βλέπεις το ψωμί. Και η σύνθεση μέχρι το κλασικό είναι ότι τελικά αυτό που είναι κλασικό είναι αυτό που παραμένει, διότι πάντα μπορεί να είναι ως τμήμα μέρος του ολόκληρου. Κύριε Ταγματάρχα, τη στέκω έτσι. Τσακ. Πρόσοχη. Σας μιλάει το χωνί. Τα κουμούνια. Σας μιλάει το χωνί. Το χωνί. Προσοχή, προσοχή. Συγγνώμη. Τι είναι προσοχή? Αυτό δεν έχει να κάνει καθόλου με την κλασική τέχνη. Ποιο είναι αυτού καθεαυτού το λαμπρότερο παράδειγμα? Όταν αυτό που κατασκευάζω για να αγάλεται η θεότης έχει κάτι το μεταφυσικό. Ποιο είναι αυτό? Ξεκινάει με αυτό το τρόπο, χαμόγελο, και το βλέμμα στο απεριόριστο υπέρπέρα. Γιατί τι ζητάει το βλέμμα? Την επικοινωνία με αυτό που είναι πανταχού παρόν και τα πάντα πλήρη. Ποιο είναι το ρήμα? Θεό. Θέης, Θεή. Ποιο είναι το ουσιαστικό? Θεός. Σε αναζήτηση του μεταφυσικού, της θεότητος, είναι το βλέμμα προσιλωμένο. Το χέρι έχει μια κίνηση μου. Αυτή είναι η αρχαϊκή περίοδος και η αλλίωση των χιλιών και του προσώπου σε ευχάριστη αντανάκλαση. Και μετά έρχεται ο αυστηρός ρυθμός και μετά έρχεται η κλασική περίοδος, 5ος αιώνα. Τι είναι εκεί? Ποια είναι εκείνη? Κλάσμα κινησίας. Το ένα μου πόδι είναι σταθερός άξονα, το άλλο πόδι στην ανάπαυση. Άρα έχω το δίνεκες της τάσεως και την ανάπαυση. Ο συγκερασμός των δύο αυτών καταστάσεων είναι καθαρό δείγμα της κλασικής εποχής. Όχι πολλές κινήσεις, πολύ αλλίωση του προσώπου. Αυτό γίνεται στην ελληνιστική τέχνη. Αλλοιώνεται πάρα πολύ. Δεν έχει την κλασική ηρεμία, το πάντραμα των δύο εξαντιθέτου καταστάσεων. Ανάπαυσης και στάσεις. Και για να μείνεις στη μνήμη, πρόσοχη, ανάπαυση. Γίνεται στη λεκάνη. Είναι το μέτρο πόσο ανάπαυση, πόση σταθερότητα υπερβάλλεις, διότι τότε μπαίνεις στο συναισθηματικό, βιωματικό και φεύγει το κλασικό ίδρυμα του παντρέματος. Είναι σαν να λέει, εγώ είμαι άντρας από πολλά βαρύς, μπροστά στο την αγάπησες βρε? Ναι, τι λες έτσι, τι πήρα. Για να γίνει η συνθήκη της συμβίωσης. Βλέπουμε λοιπόν ότι για την κλασική εποχή είναι προϋπόθεσης η γνώση της αναπαύσεως και η γνώση της τιμήσεως στο απειροελάχιστο. Αυτό είναι και το θείο της κλασικής τέχνης, ο συγκερασμός που το ένα δεν υπερτερεί εις βάρος του άλλου. Πιστεύω να μείνει αυτό εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν.
από το Ιεροκάθισμα Μεταμορφώσεως του Σωτήρος, τους Ανοδουλίους της Μεσσηνιακής Μάνης. Ευχαριστούμε τους γέροντες για την βοήθειά τους γενικότερα και την βοήθεια που δίνουν την πνευματική σε όλους εσάς και σε όλους εμάς εδώ. Να πούμε ότι εσείς που ζητάτε να ακούσετε ξανά τις ομιλίες του γέροντα, μπορείτε στο YouTube να τις βρείτε πληκτρολογώντας Γέροντας Γαβρίλ Κοβιλιάτης, Ιεροκάθισμα Μεταμορφώσεως Σωτήρος Ανοδολή. Εδώ φτάσαμε στο τέλος εκπομπής. Ευχαριστούμε τους συνεργάτες, τον Βαγγέλη του Σφακιανάκη, τη Δέσποινα τη Βροχίδου, όλους όσοι βοηθούν στο στήσιμο αυτής της εκπομπής, εσάς κυρίως που επικοινωνείτε πάντα μαζί μας. Επειδή στην αρχή της εκπομπής μας αναφερθήκαμε σε 3 παιδικά βιβλία που κυκλοφορούν στην αγγλική γλώσσα από τις εκδόσεις Άθος, σας θυμίζουμε ότι για τα παιδάκια που μαθαίνουν αγγλικά ένα ωραίο ανάγνωσμα είναι και το βιβλίο Μουτότο της Σοφίας Χατζή, που κυκλοφορεί και στην αγγλική γλώσσα εκτός από την ελληνική από τις εκδόσεις Άθος Παιδικά στα βιβλιοπωλεία σας, και για παραγγελίες 210 5238 305. Και με τον επίλογο από αυτή την εξαιρετική μουσική που έβαλε να ακούσουμε ο Βαγγέλης ο Σφακιανάκης, σας αποχαιρετούμε. Γεια σας.
καινά και παλαιά. Με τη Σοφία Χατζή.